Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Emanuel, Helena, Gustavo, Iliaco, Evangelias, Ramadias, Rafael, Jeronatom, São Luís, Constantino, Helene, Micael, Miguel, Elizalete, Catarina, Sexo, Coron, Angelique, Sexo, Coron, Constantino, Micael, São Luís, Deum, Marcel, Zambias, Nectario, Evangelias, Marceu, Antônio, Anagroso, Prazeres, Alexandre, Magdalene, Stefan, Gegronaton, Sandúvio, Stiliano, Irenes, Stefan, Nicolau, Stiliano, Stefan, Marias, Igia, Sotiria, Superator, Ipomen, Pertuisa Cucettirio, Dazione, Fonisi, Simontano Mazzolon, Cereisima, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Patrimonial Pispantum, Temperatum, Tzigiton, Ezalati Macran, Ceilio, Sirio, Gimnides, Custamatesum, Celeitumas, Elei Margarce Vlandra, Puceci Parcesi, Doxana Femomito Patricio, Iojo, Iuprevati, Ninja, Gestiona, Soneon, Liripani, Valazio, Maggio, Kinaven, Lescota Poliele, Gire, Sufficiatism, Presidentis Panachram, Vicepanis of Tundral Dinamitus, Office Savru, Prostasia, Stadimina Prariotio, Dinaman Somator, Gesisto, Female Vox, Profit, Prodrom, Javostuyan. Τον ένα γης πατερεμαντικό μνικονομικάνοντας κανικερός ανουβατλήτη μεγάλου γρηγορείτε θεολογιάν του Χριστόμου Αθανασίου και Κυρίου Νικολάου τον μύρες φερίτοντας επισκόπτριμητώντας των θαυματουργών των Αγίων Δόξε και Πανεβήν Αποστόλων των Αγίων
Ξαναγγείλω. Γραφικά. Σωμάτων. Ήγες είστε με δόξα προφήτη πρόδρομης Βασιλείου Ιωάννου τον Ασίου και δωρευαίνουμε των Αγίων και δικαιών Θεού Πατρονιάκη Μτιάνης, του Αγίου Γεωργίου Μεγαλομάρτης Τροπιοφόρου, ούτε μνημήν επιτελούν και πάλθον και ευλογούντα και αγιάζοντα ημάς, Κύριε φυλάτε εις πολλά θανάτων θάνατον πατήσας και της εν της μνήμας η ζωή είναι χαρισάμενο. Αληθώς ανέστη ο Κύριος. Η Αγία Τριάδη απειλάτη πάντα σε εμάς. Χριστός Ανέστη. Χρόνια πολλά. Βοήθειά μας Άγιος Γεώργιος και στους γιορτάζοντας ιδιαιτέρως χρόνια πολλά και στο γέροντά μας εδώ. Χρόνια πολλά. Όχι, όχι. Αντίδωρο dell'ammirazione, αντίδωρο. Χρόνια πολλά με υγεία.
Οι θαυματουργές εικόνες και τα πολλά μοναστήρια έχουν δικά του εντροπάρια, λειτουργίες που αναφέρονται μόνο σε αυτές. Έτσι δεν θα μπορούσε και Άγιό μας να είναι εξαίρεση. Ύστερα από πολύ ρώτημα και ψάξιμο, επήγα στο Πρέβελη και μου είπανε για ένα υμνογράφο που θα μπορούσε να γράψει για τον Άγιό μας. Έτσι βρήκα το γέροντα Αρχιμανδρίτη Χρυσόστομο Παπαδάκη στην Ιεράπετρα, πρώην Πρωτοσύγγελο. Τον επήρα τηλέφωνο και μου είπε να του γράψω κάποια στοιχεία για τον Άγιο και την Εκκλησία μας. Του γράψα βέβαια 14 σελίδες τάγματα, εμφανίσεις και τιμωρίες του Αγίου μας. Αφού άκουσε προσεκτικά και διάβασε με προσοχή αυτά που του είπα, έγραψε 4 μεγαλινάρια. Τα μεγαλινάρια είναι τροπάρια που αναφέρονται στο μαρτύριο του κάθε Αγίου, στα θάγματα ή στις εμφανίσεις του. Έτσι και ο Άγιος Γιώργης, ο δικό μας Άγιος, ο Άγιος του Αργυρομουριού, έχει τα δικά του μεγαλινάρια εδώ 15 μέρες. Εδώ είναι η μοναδική εκκλησία στις 3 επαρχίες και δυτικά του Ρεθύμνου, εκτός την Παναγία στα Μυριοκέφαλα, που έχει δικά της μεγαλινάρια, και τον Άι Γιάννη στο Γουβερνέτο. Είναι η μοναδική εκκλησία και χωριό που έχουν δική τους παράδοση και δικά τους μεγαλινάρια. Εμείς θα φύγουμε από ΠΑΕ και θα έρθουν γενναίες γενεών και αυτά θα ψάλλονται και θα ακούγονται. Δόξα σοι ο Θεός και μεγάλη χάρη του Αγίου. Ευχαριστώ πολύ την κυρία Σοφούλη Αγγελική, συνταξιούχο εκπαιδευτικό, που είχε την καλοσύνη να αποδώσει στην καθομιλουμένη τα μεγαλινάρια για να καταλαβαίνουμε κι εμείς πιο καλά. Το πρώτο αναφέρεται στο Αργυρομούρι Ξύπολη και λέει: «Χαίρε της Εξωπόλης ο ακίμητος προστάτης του Αργυρομουρίου. Χαίρε ο φρουρός της Εξωπόλεως, ο ακίμητος προστάτης του Αργυρομουρίου. Χαίρε ο προστάτης βοηθός όλων μας, εμάς οι οποίοι γιορτάζουμε τη μνήμη σου, μάρτυρα Γεώργη». Το δεύτερο αναφέρεται στη θαυματουργή εικόνα και λέει: «Τη σεβαστή σου εικόνα, ο αγωνιστή, προσκυνούμε με πίστην ως πηγή θεϊκών χαρισμάτων και γεμάτη από τα θαύματά σου ανακράζομαι. Χαίρε νικηφόρε, καύχημά μας, καμάρι μας». Το τρίτο αναφέρεται στην τιμωρία που έκαμε στον Τούρκο, που ήθελε να γαμαρίσει την εικόνα του. Και λέει: «Φανερώθηκε ως τιμωρός των απίστων πολυδοξασμένε μάρτυρα, ο οποίος παρουσιάστηκες ως θεϊκός υπερασπιστής του γένου μας, εναντίον εκείνων που θέλησαν με θράσος και ανέδεια να μολύνουν και να βεβηλώσουν τον Ιερό Ναό σου». Στο τέταρτο αναφέρεται στην Εκκλησία και στο Αργυρομούρι και λέει: «Το μεγαλομάρτυρα του Χριστού, τον Μέγαν Αρχιστράτηγον, τον Γεώργιον αδελφή, στο ναό του στο Αργυρομούρι, με ύμνους σπουραίου μέλη, ελάτε να τιμήσουμε». Ο πατέρας Χρυσόστομος έστειλε ένα βιβλίο στην εκκλησία μας που έχει γράψει μόνο για τον Άι Γιώργη και αναφέρεται στη ζωή και το μαρτύριο του Αγίου. Περιέχει γύρω στις 600 σελίδες και έχει λειτουργίες, παρακλήσεις, χαιρετισμούς όπως της Παναγίας οι χαιρετισμοί και επιταφίους όπως του Χριστού. Πρώτα ο Θεός στις 3 του Νοέμβρη θα κάνουμε επιτάφιο του Αγίου εδώ. Το βιβλίο αναφέρεται από το 303 που μαρτύρησε ο Άγιος μέχρι το 2003, τα έχει μαζόξει ο πατέρας Χρυσόστομος από το Άγιο Όρος, από την Πάτμο, από την Αίγυπτο και το Σινά και όπου υπάρχει Άης Γιώργης. Γι' αυτό το βιβλίο είναι μεγάλος θησαυρός και όποιος θέλει μπορεί να μας το ζητήσει, να το διαβάσει και να το γυρίσει στον Άγιό μας πάλι. Μισό λεπτό. Γράφω τα σημάρικα. Που εδά τις τακτοποιούν να τις βγάλουμε μετά, να γίνει κλήρωση. Απλώς παίρνω πάλι. Μετά θα κλήρωσω. Την εικόνα θα την πουλήσουμε εδώ. Έχουν βαρμένα αρνιά, ένα αρνί από τον Νίκη Οικονόμηδες, ένα σαρίκι έχει κάνει η Αφροδίτη Καυκαλά Περουλάκη, έναν αρνί έχει τάξει ο Ξενάκης ο Λάμπρος, ένα ο Ξενάκης ο Χρυσοβαλάτης, ένα ο Χριστουλάκης Γιώργης του Θανάση, ο Μικιός, ένα ο Τζιφάκης ο Αλέξανδρος, ο Φραγκιούδης ο Γλιγόρης έχει φέρει ένα ρήφι από την Λικοτιναρέ, ο Παπαδογιάννης ο Γιώργης με την Ιωάννα ο Αμερικάνος έχει τάξει ένα, ο Νικολαράκης ο Μιχάλης του Κωστή, ο Μανολάκης ο Νικολής έχει φέρει ένα και ο Κοκολάκης ο Νίκος του Νικολάου έχει φέρει και αυτός άλλον ένα. Τα πλαστικά που θα σερβιριστεί το πιλάφι και τα λοιπά τα έχει φέρει ο Κουρκούνης, ο χωριανό μας. Τις βάσεις που έχουμε κάνει και έχουμε βάλει τα φανάρια, τις έχει κάνει ο Μαρίνος ο Μιχάλης με τα κοπέλια του. Ευχαριστούμε ακόμη τον Νικόλα Αποστολάκη Ψάλτη. Ο Καρκάνης ο Γιώργης έχει κάνει την ομπρέλα τη Μική. Αυτά.
Και θέλω να αναφέρω και ένα πράγμα, πήρα βέβαια την άδεια του κοπελιού. Ένας χωριανό μας πρόπερση είχε κερδίσει έναν αρνί. Και είπε ότι θα γεννήσει, ήταν θηλυκό, θα φέρει το αρνί του στον Άγιο. Ο πέρσις δεν εγέννησε, ο φέτος εγέννησε και έκαμε ένα σερνικό, ένα κρυγιαράκι έκαμε. Και του είπε ο γαμπρός του, λέει το κρυγιάρι είναι καλό, μόνο μην το σφάξεις, μην το πάει στον Άγιο, μόνο πράγμα άλλο. Αυτός σκέφτηκε καλός να φέρει μπριτζόλες. Λοιπόν, το κοπέλι με την καλή του θέληση, τέλος πάντων, όψες το πρωί, πήγε να ταΐσει τα οζά του και ήβρηκε την προβατίνα ψοφισμένη. Ο Άγιος δεν ήθελε να ψοφίσει το αρνί, γιατί ήταν σημάρικο. Έδειξαν όμως σημάδι ότι ο Άγιος υπάρχει. Ο Άγιος κάνει θαύματα. Εμείς είμαστε στραβοί και δεν τα θεωρούμε και δεν θέλουμε και να τα δούμε. Πήρα βέβαια την άδεια του να το πω, γιατί χάρη τα Αγίου βέβαια, είναι ο Χριστουλάκης ο Θανάσης ο Μικιός. Και γι' αυτό έβαλε εδώ το κοπέλι του, έβαλε το όδριο. Ο Άγιος δεν έχει απούρα, τα οζά της Κρήτης δεν έχει ανάγκη. Μούδε από εμάς, εμείς έχουμε την ανάγκη του Αγίου. Απλώς ο Άγιος θέλει πάλι να δείξει τη φανέρωσή του, να φανεί και να τον εδούμε. Εδώ θα συνεχίσουμε στην κάτω πάντα, να ρουτρουηθούν τα οζά, θα διαβαστούν οι ευχές και τα υπόλοιπα. Θα σας παρακαλέσω, ένα λεπτό θα γυρίσουμε πάλι μέσα, να δώσουμε τα αντίδερο και τον άρτο, και ωστόσο θα είναι έτοιμο και το πιλάφι, είναι η ευλογία και τα αρνιά, το πιλάφι είναι τα σημάρικα στον Άγιο. Δεν είναι οι κλήροι και τα λοιπά, δεν έχουν καμία σχέση με αρνιά και πράγματα. Ούλα, ό,τι βλέπετε είναι τα σημάρικα στον Άγιο. Θα δώσουμε σιγά σιγά το αντίδερο, θα δώσουν οι γεροντάδες το αντίδερο με τον άρτο και μετά θα δώσουμε και την ευλογία του Αγίου, θα γίνει η προσευχή πάνω στο φαϊτό, γιατί είναι η ευλογία του, και μετά να πάτε στο καλό και του χρόνου να ξανάρθετε. Λοιπόν, ο Τούρκος είδε ο Αγάς, ο διοικητής, ότι δεν πέφτει. Λέει τι συμβαίνει, και έρχεται και παίζει μια κλωτσιά της πόρτας και πέφτει μέσα και πιάνει την εικόνα. Πού είναι η εικόνα? Να την τούτη, αυτή η εικόνα. Την παίζει κάτω, τη ρίχνει κάτω και ο Τούρκος ήθελε να ασελγίσει πάνω στην εικόνα. Λοιπόν, βγάνει τα πανταλόνια του, καθίζει και κολλάει εικόνα. Που δεν είναι. Λοιπόν, περνάει ένας Ρωμιός και λέει Αγά, εντάξει, όση περιουσία φαίνεται γύρω στον Άγιο και έτσι θα ξεκολλήσει η εικόνα από πίσω. Λοιπόν, το λέει Γιωργάκη, δικιά σου η περιουσία όσο βλέπετε τα μάτια. Λοιπόν, ξεκολλάει η εικόνα. Εντάξει, πέρασε ο χρόνος. Ένα μονάχριβο παιδί είσαι και αρρωστά το παιδί να πεθάνει. Έφερε τότε όλους τους καλύτερους γιατρούς ο Αργάς, αλλά παιδί μας. Παίρνα πάλι, ήταν φώτιση του Αγίου βέβαια, παίρνα πάλι ο δικό μας, ο χριστιανός, και λέει Αγά, είδες πως σου βοήθησε ο Άγιος Γεώργιος και αυτό να πούμε, και έφυγε και αιώνα. Έτσι, τάξει στον Άγιο Νικόλα, στον Άγιο Γεώργιο, ένα ζευγάρι αρσενικά βόδια για να καλλιεργούν την περιουσία που του έδωσες. Και δυο αστιά λάδι το χρόνο. Και τη ζώνη του. Και τη ζώνη του και κρέμονταν μέχρι το 1935 με 40 κρέμονταν η ζώνη. Λοιπόν, έτσι και αυτό έγινε καλά το παιδί. Τούτη ξέρω, αυτό είναι το ιστορικό του Αγίου Γεωργιού, ο οποίος είναι πάρα πολύ θαυματουργός. Πολύ χρηνινάστε, χρόνια πολλά και στους γιορτάζοντας ιδιαιτέρως χρόνια πολλά που μπήκατε στον κόπο να έρθετε να τον ευχαριστήσετε. Χρόνια πολλά και σε εσάς τα παιδιά σας, την οικογένειά σας και στο γέροντά μας εδώ και στο γερόντο σας. Πολύ χρονάστε. Για πολλά χρόνια πολλά. Σας πάνε. Χρόνια πολλά. Προφεοφόρε, μεγάλωμα της Γεωργίε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωτήνε τα θυγάσιμος. Χριστουλάκη. Τα έκανε. Του Κυρίου δεηθόμεν.
Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός μου, ο ελεήμων και Πανάγαθος, ο πάσης νοητής και αισθητής χτίσινης εν σοφία δημιουργήσας, ο τους εκτιρμούς σου, εκχέων επί πάντοτε υπό σου δημιουργηθέντα, ο δια της Πανάγαθου προενία σου πάντων προνοών και πάντα κηδόμενος στα κτίσματά σου αήλων, υλικών, λογικών, αλόγων, εμψύχων, αψύχων και των πρώτων έως των εσχάτων, ουδέν γάρ απρονοήτου ουδέ ημελημένων, παρασύ των ποιητήν και προνοητήν του παντός. Σίγαρη ο ανοίγων την χείρα σου και επιπλών πας. Ζώων ευδοκίας και κρατών χώρες τίνωση και εκλώει τη δουλεία των ανθρώπων. Σύ ο πάρε των ζώων. Αγέλας του Ισραήλ ανατέλους διαφυλάξει τον αντιφόρο πληγάς των πρωτοτόκων ζώων των Αιγυπτίων. Σύ ή ο δια της ενσάρκους οικονομίας κατεργήσεις των σών κράτος, έχων του θανάτου του τεστ των διάβολων και των θάνατων των θάνατων σύγκαρ. Διεμού τον αξίου δούλου σου και τον μένω του θανατώσας ότι στη γη του ύρατος τον εαυτού ως διαστηρέντα τα δε εξ αυτού ποιόντα ζώα, ναρκοθέντα και ζωοποιώ δυνάμει τον αστήσει τον δεν τούτο. Εγούνταν δαιμόνων εμφανή, γενέστα παρασκευάς ομνίοντα, ιδέποτε προσεγγίσας, τολμήσεως όπως επεξήγησαν με όνομα. Δέσποτα, Πανάγαθε, και πίτα του πάνω τους εκετεύων της ζωής πας αίτιον. Επάξον τάφτουν τη δέησιν και απέλασον, πάσον αντιφόρουν ασθένεια και βλάβην. Από τον προβάτων εγών και των νηπών ζώων, τον εισικρίαν όντως της ζωής των δούλων σου, των επικαλουμένων των δοτήρα πάντων αγαθών και εμών όνομα. Και δώσ' Κύριε πας της εμείς μνήμης επιτελούσιν και με τα πίστεως προστρέχουσι και λειψάνσιν ειρήνην σταθεράν πληθυσμών ζώων, αυθονίαν σύτου, ίνου και ελαίου και πάσης άφησης αμαρτιών σωμάτων υγείαν και των ψυχών αιωνίων σωτηρίαν. Ναι, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Δίης πλάχνης, επικαμπτόμενος ύχτηρων και τα πάσοντα ζώα και την ταπανή του θανάτου αγελιδών, θεριζόμενα και των λόγων μη έχοντα και μόνος τη μυξηθής μης και της ηγοεράς και ανάρτητες φωνές το πάσο και την οδύνην, αυτόν ελεηνός εξαγγέλλοντα ώστε τους λογικούς συμπάθειαν τούτον έλκεστε. Ήγαρ δίκαιος εκτήρη ψυχάς κτηνών αυτού και ως εκτηρήσας ταύτα. Σύ και ο τούτος ποιητής και προνοητής σίγαρ έσανε και των κυβωτών ζώων εμνίστη και της επικίας Χριστός και των εκτιρμόσων νικόμενος. Είναι δια της ευσταξίας των πληθυσμού των βοών και των λοιπών των τραπόδων ζώων καλλιεργείται μεν η γη, αυξάνονται δε οι καρποί και αυτόνος η δούλη σου. Ευγεκλημένη το όνομά σου απολαύσου και των ιδίων γεωργών. Εν τούτε δε πάσαν αυθέρκιαν έχοντας επερισέψουν εις παν έργων αγαθών και δοξάζομεν και το χορηγόν πάντου του αγαθού τιμώσει δεκαλέτων των δούλων και θερμότατον της πατακρατικής βασιλείας σου. Ω πρέπει πάσα δόξα τιμή και προσκύνη σου ανάρχος Πατρί και Παναγίο και αγαθό και το ποιό σου πνεύματι νυν και αίκης σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Θα πούμε τώρα από εκεί και θα φύγουν από εκεί τα πρόβατα. Να μπείτε μέσα στα όζα. Πάστε και εκεί να σας βγάλουμε φωτογραφίες. Από εκεί θα φύγουν τα όζα να πάνε στο Λιόφυτο. Κύριε το λαό σου και Ναι, γι' αυτό ήθελα να μπείτε και μέσα. Το ίδιο δεν κάνει. Όχι. Άλλο δεν το βασά στον αγρονό μέσα. Να αποκόσω το πάνε κόμμα. Σώσα. Να αποκόσω λέω. Δεν έχω πρόβλημα. Την κληρονομία σου Εντάξει μωρέ. Δια του σταυρού σου μολύτες μας. Όσον Κύριε το λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσο φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτες μας. Όσον Κύριε το λαό και ευλόγησον την κληρονομία σου,
νίκας της βασιλεύσης κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Άνοιξε το... Ωραία, μπορεί να πάνε μέσα. Φέρτε και πρώτα. Ως τον εκμαλώτων ελευθερωτής και τον τόπον υπεράσπιστης αστερούν τον ιατρών βασιλέων υπέρμαχος το Θεοφόρε μεγαλομάρτης και όργιες πρέσβευε Χριστό το Θεό σωτήρε τα συντάσιμον. Τον εκβαλώτων ελευθερωτής και τον τόπον υπεράσπιστης αστερούν των ιατρών βασιλέων Εσύμων πάντων το μέγας αντιλήτων Γεωργίο τον μέγας μεγαλύνονται Χριστός προσκυνούμενος χαρίτων Πες πίσω, παιδιά, δεν παίρνει. Νικολή, τελείωσε το έξω. Ξέλεξε το. Χρόνια πολλά. Ξέλεξε το. Αυτό, να είστε καλά. Από εκεί θα τα... Του χρόνου, κολάρο. Κολάρε με ξεχάσε. Όχι, Αντώνη, Έλα, δώσε να σε πάω. Έλα, φέρε κοπέλι. Έλα πάει. Γιώργη, επακόντρα από εκεί, επακόντρα. Ναι, άνοιξε. Ένας να σταθεί δίπλα στη γεροτάτα. Πάμε.
Έλα Νίκο! Άφησε ανοιχτά, να πέρασε ο Νικολής. Πήρα για το κουδούνι. Κρεμόμαστε, τελειώμα. Εγώ έκανα έτσι και σέχασα. Και του χρόνου. Να είστε καλά. Είναι το νούμερο 806. Είναι αυτό Ένα οδό. Και είναι στο Χριστοδούλη. 806. Το δεύτερο είναι έναν αρνί από το Ξενάκι στο Λάβρο. Πατρός του Θεού και του Αγίου Πνεύματος και αεί. Και είναι το νούμερο 51. Τελειώσατε.